Ό,τι πίεσε απέναντι εσύ και απλώς φωτογραφία. Μου βγάζει εσύ και δεν βγαίνει. Δεσιμότατη, κύριε Δήμαρχε, κύριε Περιφερειακέ Σύμβουλε, συνάδελφοι Δημοτικοί Σύμβουλοι, κύριε Πρόεδρε της τοπικής κοινότητας, συγγενείς των εκτελεστέντων. Συμπληρώνονται σήμερα 70 χρόνια από εκείνον τον τραγικό Μάη του 1942, όπου 12 μοναστεριώτες εκτελέστηκαν άδικα από τα Ιταλικά στρατεύματα κατοχής. Βαρύς πραγματικά ο φόρος αίματος για ένα χωριό που συμπλήρωνε μόλις 18 χρόνια ζωής στη νέα πατρίδα μετά την εγκατάστασή του από το μεγάλο ξεριζωμό του 1924. Οι ανακατατάξεις που συντηρούνται στην ευρύτερη περιοχή των Βαλκανίων μετά τη λήξη του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου την εποχή του 1920-22 βρίσκουν 350 οικογένειες μοναστεριωτών να έχουν πάρει τον δρόμο της προσφυγιάς. Αφήνουν πίσω τους τη γη που κατοικούσαν για αιώνες, την περιουσία τους, τις αναμνήσεις τους, τους τάφους των προγόνων τους, κομμάτια της ίδιας τους της ψυχής και αναζητούν ελπίδα και καινούρια ζωή στην Ελλάδα. Χωρίς τίποτα, με σφιγμένες καρδιές και οδηγώ τις ιστορίες για τον ήλιο και τη θάλασσα της Ελλάδος και μετά από περιβλάνηση περίπου ενός έτους εγκαθίσταται τελικά στη θέση Τσόμπα δίπλα στο τσιφλίκι του Νίκου Μαραθέα. Καθοριστικό ρόλο για την επιλογή τους αυτή παίζει η υπόδειξη του νεαρού τότε βουλευτή με το κόμμα των Φιλελευθέρων Στάθη Μαλαμίδα, αλλά και η υπόσχεσή του ότι το κτήμα θα παλωτριωθεί. Οι μοναστηριώτες λοιπόν ρίχνονται ολόψυχα στη δημιουργία καινούργιας ζωής. Χτίζουν σπίτια με τη βοήθεια του κράτους, καλλιεργούν με μόχθο και υδρότατη γη, φροντίζουν τα κοπάδια τους και προσπαθούν να ριζώσουν και να προκόψουν. Το ευρύτερο κοινωνικό περιβάλλον όμως αφιλόξενο και η συμπεριφορά του μεγαλοτσιφλικά εχθρική απέναντί τους. Πολλά προβλήματα και προστριβές εμφανίζονται. Ξεπερνούνταν όμως τα περισσότερα γιατί υπήρχε σύμπνοια, ενότητα και αλληλεγγύη μεταξύ τους. Πριν καλά κλείσουν οι πληγές από τα δεινά του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου και τα προβλήματα της προσφυγιάς, καινούριες συμφορές και δυστυχίες φαίνονται στον ορίζοντα. Ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος με ένταση στην Ευρώπη και τον Οκτώβρη του 1940 τα Ιταλικά στρατεύματα εισβάλλουν στην Ελλάδα. Οι Έλληνες υπερασπίζονται την πατρίδα στα βουνά της Αλβανίας και γράφουν λαμπρή ιστορία. Στο αλβανικό μέτωπο βρίσκονται στρατευμένοι και πολλοί μοναστεριώτες ανταποκρινόμενοι στο κάλεσμα της πατρίδας. Πολλοί πέφτουν μαχόμενοι, πολλοί τραυματίζονται, άλλοι επιστρέφουν. Το 1942 οι Γερμανοί εισβάλλουν από τη Μακεδονία και προελάβουν προς νότον κατακτώντας τη χώρα μας. Εκτός των άλλων δεινών, η έλλειψη αγαθών αρχίζει να γίνεται ορατή, αφού παραγωγή είτε δεν υπήρχε, είτε καταστράφηκε. Η πείνα αρχίζει να ταλαιπωρεί έντονα τον ελληνικό πληθυσμό. Το Μάη του 1942, κάποιοι μοναστεριώτες προγμένοι από την πείνα κλέβουν λίγα βοκιά από το κτήμα του Μεγαλοτσιφλικά για να ταΐσουν τις οικογένειές τους. Η αφορμή που έψαχνε ο Μαραθέας για να απαλλαγεί από τους ενοχλητικούς μοναστεριώτες, αλλά και με την ελπίδα να διασώσει το κτήμα του είχε δοθεί. Γι' αυτόν τον ποταπό λόγο ο Μεγαλοτσιφλικάς καλεί τους Ιταλούς, με τους οποίους διατηρεί στενές σχέσεις για να πατάξουν τη διαφαινόμενη αναρχία. Οι κατακτητές από την πλευρά τους βρίσκουν ευκαιρία να τρομοκρατήσουν τον κόσμο και να κάψουν το φρόνημά του ώστε να μην συμμετέχει στις οργανώσεις της εθνικής αντίστασης που ήδη είχε αρχίσει να φουντώνει. Καταδίδονται στους Ιταλούς πάνω από 40 ονόματα. Αρχίζουν οι έρευνες και οι συλλήψεις. Κλίμα τρομοκρατίας στο χωριό. Κάποιοι προνοούν και κρύβονται. Κάποιοι μένουν θεωρώντας ότι δεν έκαναν κάτι το φοβερό κακό. «23 σπιτιά παρατείνονται στις φλόγες και 11 άτομα συλλαμβάνονται. Βασανίζονται φρικτά και απάνθρωπα
για 3-4 μερόνυχτα. Οι κραυγές και τα αποκοιτά από τα βασανιστήρια ακούγονταν σε όλο το χωριό, κάνοντας βαριά την ατμόσφαιρα και την αγωνία να φτάνει στο κατακόρυφο. Τελικά εκτελούνται στον χώρο του Δημοτικού Σχολείου και τα πτώματά τους πετάγονται σε ένα παρακείμενο λάκκο. Τα νέα μαθαίνονται γρήγορα και το γεγονός προκαλεί μεγάλη αίσθηση. Μετά από λίγες μέρες, στο χωριό φτάνει κρυφά μαζί με την ομάδα του ο προτεργάτης της Εθνικής Αντίστασης Άρης Πεδοχιώτης. Μετά από αναγνώριση και συντονισμένες ενέργειες, κυκλώνουν το υποστατικό του Μαραθέα, συλλαμβάνουν και σκοτώνουν το μεγαλοκτηματία. Η εκτέλεση αυτή, σύμφωνα με τους ιστορικούς, είναι το πρώτο αίμα και καταγράφεται ως η πρώτη αντιστασιακή ενέργεια από πλευράς Άρη Πεδοχιώτη. Ο κύκλος όμως του αίματος και των αντιπίνων δεν σταματάει εδώ. Τη σκητάλη παίρνει σύζυγος του Μεγαλοτσιφλικά που αναζητεί τη βοήθεια και τη συνεργασία των Ιταλών, σκεπτόμενη την οριστική απαλλαγή από τους μοναστηριώτες. Ένας λόγος Ιταλών καταφθάνει από τα γειτονικά Φάρσαλα με καμιόνια και βιτία, με πετρέλαιο και βενζίνη. Η προθέση των Ιταλών εμφανής. Το χωριό περικυκλώνεται και οι είσοδοι και οι έξοδοι φρουρούνται αυστηρά. Ο κίνδυνος ολοκληρωτικής καταστροφής και αφανισμού του χωριού είναι υπαρκτός. Τότε, εκτιμώντας γρήγορα και σωστά την κατάσταση που διαμορφωνόταν, ένας συγχωριανός μας, ο Χρήστος Κατίδης, με κίνδυνο της ζωής του, καταφέρνει να ξεφύγει από το κλειό των Ιταλών και έφηβος κατευθύνεται προς το Δομοκό. Με τη βοήθεια τοπικού πολιτικού παράγοντα συναντούν στη θέση επομένου τζαμί τον στρατηγό Τσολάκογλου, το διορισμένο από τα στρατεύματα κατοχής που εκτελούσε χρέη του Πρωθυπουργού στη χώρα μας. Βρισκόταν σε περιοδεία στη Θεσσαλία και καθοδόν προς τη Λαμία. Ο στρατηγός ενημερώνεται για την κατάσταση που επικρατεί, παρακάμπτει από το δρομολόγιο του και βρίσκεται στο νέο μοναστήρι. Διαβολεύεται με τον επικεφαλής Ιταλό αξιωματικό, αλλά και τηλεφωνικός με την Ιταλική διοίκηση. Τελικά, μετά από πολλές προσπάθειες και διαβουλεύσεις, η κατάσταση ευτυχώς εκτονώνεται και τα χειρότερα αποφεύγονται για το χωριό. Ωστόσο, φίλες και φίλοι, εμείς οι μοναστηριώτες θεωρούμε χρέος μας σε αυτή τη σεμνή τελετή, μαζί με τους 12 που εκτελέστηκαν, να τιμήσουμε και όλους τους συγχωριανούς μας που χάθηκαν εκείνη τη δύσκολη και σκοτεινή περίοδο του 1940-49, σε μια ένδειξη ενότητας. Τους τιμούμε λοιπόν και μνημονεύουμε με συγκίνηση, αφού όλοι θυσιάστηκαν θεωρώντας ότι αυτό που έκαναν και αυτό που πρέσβευαν ήταν για το καλό του τόπου τους. Σήμερα όμως, αγαπητοί παρευρισκόμενοι, σε αυτούς τους δύσκολους καιρούς που διανύουμε, η αλληλεγγύη, η σύμπνοια και η ενότητα είναι επιβεβλημένες περισσότερο από κάθε άλλη φορά. Στη σημερινή εποχή της αποδόμησης της ελληνικής κοινωνίας, με τα όπλα αυτά η ελληνική κοινωνία θα μπορέσει να απαλλαγεί από τη δουλική αντίληψη για υπηρεσίες σε ξένα συμφέροντα, αλλά και να δικαιωθούν οι αγώνες των προγόνων μας για ελευθερία, κοινωνική πολιτική, απελευθέρωση, δημοκρατία και απαλλαγή από κάθε είδους ξενική κυδαιμονία. Αιωνία του μνήμη. Σας ευχαριστώ.